Η Μαρία. Εσύ είσαι ο? Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος και η Μαρία λοιπόν. Ξαδερφάκια από Βόρεια Ελλάδα. Έδεσα και Θεσσαλονίκη. Έδεσα και Θεσσαλονίκη. Ωραία. Πιστεύουμε ότι θα μπορούσαμε να είμαστε νικητές στο Ελλάδα και στα Λέντο, γιατί το προπονούμε εδώ και πολύ καιρό και μας αρέσει. Και όταν χορεύουμε, διασκεδάζουμε, αισθανόμαστε χαρά. Είναι το πρώτο σας βήμα αυτό. Στη συνέχεια πάμε σε ημιτελικούς. Αφού περάσετε αυτή τη φάση, περάσετε και την τελική επιλογή της Κριτικής Επιτροπής. Μπορεί να βρεθείτε στους ημιτελικούς και από εκεί όλα είναι πιθανά να βρεθείτε μέχρι τον τελικό. Να τα δώσετε όλα και γιατί όχι να κερδίσετε 100.000 ευρώ. Έρχομαι! Έλα και εσύ μπορείς να γίνεις χορευτής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Έλα να χορέψεις για να γυμναστείς, κούνα, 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 ενθουσιαστείς. Πάντα πρώτος στο σχολείο, Και εγώ το κάνω αυτό! βιβλίο στο χώρο, μη μου κάνεις το παγόνι, χόρεψε και στο σαλόνι, άκου παίζω και τρομπόνι, χόρεψε. Θα με καλό παιδί, άριστος μαθητής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Έλα και εσύ μπορείς να γίνεις χορευτής, αρκεί με το δικό μου το ρυθμό να κουνηθείς. Μαρία και Αλέξανδρε, μας εντυπωσιάζετε τρελά. Ευχαριστούμε. Ξέρετε τι σκεφτήκαμε, μόλις σας είδαμε. Πω, κοίταξε πώς χορεύουν. Χορεύατε πάρα πολύ ωραία. Ήτανε πολύ αρμονικό αυτό που κάνατε και είσαστε τόσο δεμένοι. Ένα πολύ ωραίο ζευγάρι. Για το τελευταίο διάστημα, ξέρετε τι γίνεται. Στην τηλεόραση βλέπουμε διαφόρους που νομίζουν ότι χορεύουν. Ναι. Και έχουμε μπερδευτεί. Αυτό ήθελα να Ο πω. λόγος ότι στην κυρία Μανολίδη. Σκέφτηκα ότι αυτό θα ήταν ένα πάρα πολύ ωραία, μια παραγραφή για την κυρία Μανολίδη. Το πει. Πραγματικά έχω πολλά να μάθω από σένα, Μαρία, και εσύ, Αλέξανδρε, είσαι καταπληκτικός. Πραγματικά πάρα πολύ καλά, τα ποδαράκια, οι στροφούλες, τα χεράκια, τσακ, τσακ. Μπράβο, Μαρία. Μπράβο, Αλέξανδρε, και εσύ τη συνόδευσες πάρα πολύ καλά. Ήσουν ένας πολύ ωραίος καβαλιέρος. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Και αν δεν καταλάβατε, η κυρία Μανολίδη ασχολείται με το χορό. Ναι, και όχι μόνο αυτό, είναι ότι η κυρία Μανολίδου, εντάξει, μπορεί να έχει ταλέντο στο χορό, αλλά δεν έχει έναν Αλέξανδρο να τη συνοδεύει, είχε έναν μπάζο εκεί που την ταλαιπωρεί. Όχι, αλήθεια. Πραγματικά εγώ ψηφίζω ναι. Θέλω πάρα πολύ να σας ξαναδώ. Μα πάρα πολύ θέλουμε να σας ξαναδούμε. Ευχαριστώ. Και εμείς θα τη συνοδεύουμε. Άντε και στα Μπολτσόι. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Για πείτε μας, εντυπώσεις από μέσα. Εγώ εντυπωσιάστηκα από την κυρία Μανολίδου που μου είπε πως πολύ καλά. Ναι, και ήσασταν και οι δύο καταπληκτικοί, μπράβο. Συγχαρητήρια.